γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Αλήθεια, πόσες φορές σας έχει έρθει κόσμο στο σπίτι και δεν έχετε κάτι να του προσφέρετε, έτσι. Τα delivery πλέον πανάκριβα. Σήμερα σας έχω λοιπόν τη λύση. Πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Εδώ έχω σπιτική σάλτσα 200 γραμμάρια. Θα βάλω μέσα πιπέρι. Αν δεν έχετε σπιτική σάλτσα μπορείτε να πάρετε του εμπορίου. Θυμαράκι. Καπνιστή πάπρικα. Ένα κουταλάκι του γλυκού. Ανακατεύω. Εάν πάρετε αγοραστή θα μου βάλετε και 2 κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο. Εντάξει. Παίρνω μια ταρτιέρα. Θα βάλω λίγο ελαιόλαδο. Αλήφω. Παίρνω μια τορτίγια. Πιέζω λιγάκι. Θα βάλω σάλτσα. Λίγο τυρί. Μερικές φέτες ζαμπόν ή γαλοπούλα, ό,τι θέλετε εσείς. Άλλη μία τορτίγια. Πιέζουμε εδώ λιγάκι. Πάμε να βάλουμε πάλι σάλτσα. Ανάψτε το φούρνο σας 200 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω. Τυράκι. Ζαμπόν. Μία συσκευασία έχω πάρει. Ζαμπόν. 2 συσκευασίες τυρί και τσάκα τσάκα, είμαστε έτοιμοι. Άλλη μία τορτίγια. Θα βάλουμε σαλτσούλα από πάνω. Θα τρίψω. Θα βάλω μοτσαρέλα γιατί δίνει ωραίο χρώμα. Είμαστε έτοιμοι. Έτσι. Βάζουμε λίγο πιπεράκι από πάνω. Λίγη καπνιστή πάπρικα, λίγο ελαιόλαδο. Πάμε για ψήσιμο 200 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω μέχρι να πάρει το τυρί μας ένα ωραίο χρώμα. 20 λεπτά χρόνος ψησίματος, μπορείτε να το κάνετε και πιο λίγο, στα 17, έτσι είναι ανάλογα τη δύναμη του φούρνου σας. Πιο γρήγορα θα φτιάξετε αυτό το σνακ παρά να παραγγείλετε και να περιμένετε να σας έρθει. Αφήνετε να κρυώσει λίγο, ξεφορμάνετε και σερβίρετε. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μου, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις, και θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο, μια νέα συνταγή. Γεια και χαρά σας!